Με την ακρίβεια που υπάρχει. Ετοιμαζόμουν να σηκωθώ για να δούμε, Κωστή, τις κάρτες σου για το ρεύμα και την επιστολή που έχει σταλεί, αλλά μου λένε από το κοντρόλ και έχουν απόλυτο δίκιο. Έχουμε ετοιμάσει ένα βίντεο, Κώστα, με τον εξαίρετο μουσικό παραγωγό, τον Ιωσήφ τον Αβράμογλου, ο οποίος είναι ένας από τους χιλιάδες Έλληνες, ο οποίος χρωστάει στα ταμεία και δεν μπορεί να πάρει σύνταξη. Mm. Δυστυχώς είναι χιλιάδες οι εγκλωβισμένοι που λένε, ρε παιδιά, δώστε μας μία λύση, βρείτε μας μία λύση, να μπορούμε να πάρουμε τη σύνταξη και να αποπληρώνονται τα χρέη αυτά, κάνοντας μία κράτηση από τη σύνταξη αυτή. Θα μπορούσε να επαναληφθεί ο νόμος του 19 για όσους δεν προλάβαν. Έτσι, πάμε να τον ακούσουμε τι έχει να πει και αμέσως μετά ο κ. Τσουκαλάς θα το σχολιάσει. Έπειτα από 45 χρόνια εργασίας, ο ραδιοφωνικός παραγωγός Ιωσήφ Αβράμογλου δεν μπορεί να λάβει τη σύνταξη που του αντιστοιχεί λόγω οφειλών στον ΕΦΚΑ. Περιμένω να λυθεί το θέμα της σύνταξης και κάνω και κάποιες δουλειές όπως όλοι οι άνθρωποι που προσπαθούν να επιβιώσουν. Αδυνατή να ξεκινήσει τη διαδικασία έκδοσης σύνταξης, καθώς οι οφειλές στο ασφαλιστικό του ταμείο ξεπερνούν τις 20.000 ευρώ. Εάν η οφειλή του είναι μέχρι 20.000, λέει το ΤΕΒΕ, okay, θα βγει η σύνταξη και θα σου παρακρατάμε ένα μέρος για την οφειλή σου. Όταν η οφειλή του ασφαλισμένου είναι μεγαλύτερη των 20.000 ευρώ, τότε σου λέει δεν θα πάρει σύνταξη. Ποτέ. Μέχρι να πεθάνεις. Τα χρόνια της οικονομικής κρίσης και της πανδημίας δεν επέτρεψαν στον κύριο Ιωσήφ να πληρώνει τις εισφορές του, με αποτέλεσμα να συσσωρευτούν οφειλές που τώρα δεν μπορεί να ξεχρεώσει. Να ξεφύγει λοιπόν αυτό το αυστηρό και αυταρχικό ταμπού των 20.000 ευρώ και να τους δώσει όχι σύμφωνα με αυτά που χρωστάνε, αλλά σύμφωνα με αυτά που δώσανε. Να νομοθετηθεί από το κράτος, έτσι να περάσει τη Βουλή, ούτως ώστε να πάμε να καταθέσουμε τα χαρτιά μας για να πάρουμε τις συντάξεις. Σύμφωνα με έγγραφο της Ένωσης για την υπεράσπιση της εργασίας και του κοινωνικού κράτους, υπάρχουν περίπου 100.000 ασφαλισμένοι που δεν μπορούν να λάβουν τη σύνταξή τους επειδή ξεπερνούν το προβλεπόμενο όριο οφειλών. Λοιπόν, νομίζω ότι είστε πάρα πολλοί που συντάσσεστε με αυτό που είπε ο κύριος Αβράμογλου. Κύριε Τσουκαλά, ένα δίκαιο αίτημα. Λοιπόν, εδώ υπάρχει ένα ζήτημα ότι πράγματι οι άνθρωποι που έχουν πληρώσει πάρα πολλά χρόνια, επειδή βρέθηκαν σε μια αδυναμία και κυρίως βρέθηκαν σε μια αδυναμία από το 8, 9, 10 και μετά, δεν μπορούν να πάρουν σύνταξη. Και δεν μπορούν γιατί. Γιατί ενώ μπορεί να οφείλει σε κεφάλαιο 7-8 χρόνια 20.000 ευρώ, 25, με τους στόχους έχουν γίνει 70. Εδώ οι λύσεις είναι ενδεχομένως τρεις. Η μία λύση είναι να αυξηθεί το όριο όπως είχε γίνει το 2015 από τις 20.000 στις 50.000, αλλά είχε κρατήσει μόνο να για δύο μήνες. Μέσα και άλλοι. Η άλλη επιλογή είναι εκείνη που έγινε το 2019, όπου είχαμε το μεγαλύτερο κούρεμα ασφαλιστικών εισφορών σε επίπεδο κεφαλαίου, όπου έγινε με το νόμο 4611. Αλλά κάποιοι δεν το πήραν χαμπάρι, δεν το κάνανε. Και δεν εκμεταλλεύτηκαν την ευκαιρία. Και μπορούσαν... Τα ταμεία δεν ήταν έτοιμα. Ακριβώς. Γιατί είχαν και πάρα πολλοί που δεν είχαν ταμεία ανεβάσει τις οφειλές. Ναι. Όπου εκεί πέρα μπορούσε να γίνει η οφειλή, μια οφειλή 80.000 ευρώ γινόταν 20.000 ευρώ. Αν δηλαδή αν χρώστηκε περίπου 12 χρόνια, μπορούσε να πάρει. Τεράστια διαφορά. Έπαιρνε πιο μικρή σύνταξη βέβαια. Ναι. Αλλά γινόταν αυτό. Η έγινε τρίτη και επιλογή. Αυτό και κάποιοι αδικήθηκαν, δεν πρόλαβαν. Η τρίτη επιλογή είναι το να δίνεται η αναλογική σύνταξη. Εδώ θα βοηθηθεί ένα κόσμο γιατί θα έρθει ω ονούπο η δεκαετή παραγραφή των ασφαλιστικών οφειλών. Ναι. Άρα αυτό μπορεί να πάει προ τα πίσω για ένα μέρο οφειλών να μειωθούν οι εισφορές. Η γνώμη μου είναι ότι το καλύτερο μοντέλο ήταν του 19, όπου μειώθηκαν οι ασφαλιστικέ εισφορές με ένα κουμπί, μειωνόντουσαν κατά 70% τόκι αλλά και μέρος κεφαλαίου, με προφανώς τίμημα στο κομμάτι της σύνταξης. Ένα κομμάτι της να πάρουν όμως σύνταξη. Ο άνθρωπος και όλοι αυτοί οι συνταξιούχοι έχουν πληρώσει εισφορές χρόνων. Έχουν πληρώσει 15-20 χρόνια. Δεν μπορεί να του λες, θα πάρεις ούτε ένα ευρώ. Δεν θα έχεις οικονομική περίθαλψη. Θα είσαι στο περιθώριο της ζωής. Έχουν δουλέψει, έχουν πληρώσει. Ενώ, επειδή σου έτυχε μια ατυχία. Υπάρχουν εργαλεία, έχουν δοκιμαστεί, αλλά για πολύ μικρό διάστημα και πολλοί δεν προλάβανε, μπορούν σωρευτικά αυτά να δώσουν μια λύση και αυτοί οι άνθρωποι να βρουν πραγματικά. Θα επιστρέψουμε στο θέμα αυτό και θα ρωτήσουμε και αρμοδίως και τον κύριο Χατζηδάκη από Σεπτέμβριο, όταν θα ξανά είναι καλεσμένος, διότι προφανώς πρέπει να βρεθεί λύση και προφανώς πρέπει να απεγκλωβιστεί όλος αυτός ο κόσμος. Έχω περίπτωση όπου ήρθε η οφειλή 100.000 ευρώ. Ναι. Ο άνθρωπος είπε δεν έχω τόσα. Βρείτε αποδείξεις. Όσο έβρισκε, του βγάζανε νέα οφειλή. Δηλαδή είχαν κάνει λάθος, πρόσθεκε 40.000. Και τα φούσκωνα. Τελικά τα έκανε 15 με το 46-11 τον νόμο και βγήκε. Του είχαν έρθει αρχικά 100.000 ευρώ, όπου δεν ήταν πραγματική οφειλή. Δηλαδή υπάρχουν και λάθη που γίνονται από τα ασφαλιστικά ταμεία. Και ακόμα και σήμερα, ενώ είμαστε στα πρόθυρα του να βγει η ρύθμιση για τη δεκαετή παραγραφή, όπως είπε το ΣΤΕ, βλέπουμε το ΚΕΑΟ να βεβαιώνει σήμερα οφειλές πριν 20 χρόνια. Λοιπόν.
Θα επιστρέψουμε στο θέμα. Είναι μια δικία που πρέπει να λυθεί και να δικαιωθούν οι άνθρωποι αυτοί. Ελάτε να δούμε τι γίνεται με το ρεύμα. Ναι, λοιπόν. Από αύριο